Πώς πολύ ωραία είναι και η Θεσσαλονίκη μας, όπου εκεί τώρα είναι ένας καλός φίλος. Είναι ο δάσκαλος από το Κιλκής. Είναι ο κύριος Καζατζίδης. Ο κύριος Καζατζίδης, λοιπόν. Καλημέρα, δάσκαλε. Καλώς τον, ναι. Τι κάνουμε, κύριε Καζατζίδη. Καλά είστε. Λοιπόν, μας είχατε δόξα πει. Το Θεό. Μπράβο. Τι καινούριο φέρνετε? Ξέρω ότι όλο το Κιλκής είναι στο πόδι με την εξέλιξη αυτή των Σκοπίων. Αλλά κάτι βρήκατε εσείς από τα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών? Ναι, κύριε Αυτιά, αυτή τη στιγμή δώστε λίγο βάση σε αυτά που θα σας πω, γιατί δημιουργούν νέα δεδομένα. Πάμε κατευθείαν στο θέμα. Ελάτε. Λοιπόν, κρατήστε δύο νούμερα. Η Φύρουμ αυτή τη στιγμή έχει μία έκταση 25.333 τετραγωνικών χιλιομέτρων. Η Γιουγκοσλαβία είχε 255.950 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Συμφωνία των Πρεσπών, που ψηφίζουν σήμερα οι Σκοπιανοί, ναι, για να την επικυρώσουν ή όχι, ναι, προβλέπει στο άρθρο 18 ότι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, το οποίο τι λέει? Επαναφέρει όλες τις διμερείς συμφωνίες που είχαν συναυθεί μεταξύ της Γιουγκοσλαβίας, της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας και της Ελλάδας από το 1959. Και λέει ότι τα μέρη από τη θέση σε ισχύ της παρούσας συμφωνίας ισχύουν, δεσμεύουν όλα τα διεθνή κείμενα τα οποία παραμένουν σε ισχύ εκτός αν καταργούνται με την παρούσα συμφωνία. Αυτό πρακτικά τι κρατήστε σημαίνει το, για τον απλό κόσμο? Αυτό είναι το άρθρο 18. Μάλιστα. Το άρθρο 18 επαναφέρει ότι η συμφωνία είχαμε κάνει ως Ελλάδα με τη Γιουγκοσλαβία, ναι, ισχύει και με τα Σκόπια. Αυτό τι σημαίνει λοιπόν πρακτικά μετά τη συμφωνία? Προσέξτε τώρα εδώ να δείτε. Πάμε στη Μεγάλη Πρέσπα. Πάμε στη Μεγάλη Πρέσπα. Η Μεγάλη Πρέσπα, είχα ζητήσει από το κοντρόλ να βρει το χάρτη. Συνέχισε τον ερμό των σκέψεών σου. Λοιπόν, έχω στα χέρια μου τα χερσαία σύνορα της Ελλάδος, ένα βιβλίο το οποίο, μάλιστα, έχει εκδώσει το Ίδρυμα Μελετών του Χερσονήσου του Έμου, του πρέσβη του Δημητρακόπουλου, μάλιστα, που είναι σαν το δικό σου τον εργατολόγο εκεί. Είναι ο γκουρού του Υπουργείου Εξωτερικών. Το Μητρόπουλο, λοιπόν, λέει και το Ρουβαλιά, ναι, ότι όταν χωρίζονται τα σύνορα, ναι, μεταξύ τριών κρατών, μάλιστα, λοιπόν, η κατανομή της λίμνης, όπως είναι η Μεγάλη Πρέσπα, γίνεται κατά αναλογία των χερσαίων τμήματων των παρόχθιων κρατών. Σπυρόπουλος λέει και αναφέρει. Μην πάμε σε λεπτομέρειες. Στη βιβλιογραφία. Άρα αλλαγή συνόρων. Προσέξτε, για αλλαγή συνόρων μιλάει. Κράτη. Ελάτε. Προσέξτε λίγο. Ελάτε. Η συμφωνία με τη Γιουγκοσλαβία, ναι, έγινε, άμα δείτε στο χάρτη, έγινε, άμα δείτε στο χάρτη, όταν ήταν δεκαπλάσια από τα Σκόπια. Τώρα, λοιπόν, που είναι μια σταλιά τα Σκόπια. Αυτή η συμφωνία. Αυτή η συμφωνία παραχωρεί στα Σκόπια ελληνικό έδαφος. Έπρεπε να ξανασυζητήσουμε την επαναχάραξη των συνόρων στη Μεγάλη Πρέσπα, για να πάρουν λιγότερο. Γιατί εμπλέκεται και η Αλβανία εδώ. Και απορώ πως η Αλβανία, που είναι σοβαρό κράτος, δεν το έχει. Μάλιστα. Είναι στοιχείο αυτό το οποίο έχετε. Αυτό ακόμα. Πέστε μας την πηγή. Ότι την πηγή, τα τρία πέστε κράτη, μας. Κύριε Καζατζίδη, την πηγή. Η πηγή είναι το Υπουργείο Εξωτερικών. Υπουργείο Εξωτερικών. Υπουργείο Εξωτερικών. Μάλιστα. Σαφής. Δημητρακόπουλος. Σαφής. Κύριε Καζατζίδη, είστε εκπαιδευτικός. Υπουργείο Εξωτερικών. Είστε εκπαιδευτικός από το Κιλκής, έτσι. Να δούνε εκεί οι νομικοί του Υπουργείου Εξωτερικών και, μάλιστα, τα κόμματα, λοιπόν, για να ζητήσουν 180 ψήφους. Λοιπόν. Αυτό για να περάσει από τη Βουλή. Θέλει 180. Επειδή χωρεί έδαφος, θέλει 180 ψήφους. Λοιπόν, δάσκαλε. Αυτό γενναία, είναι δάσκαλε σημαντικό. Από το Κιλκής. Εσύ που μας είπες ότι θα μας ελέγχουν τα βιβλία οι Σκοπιανοί τώρα, αν τα λέμε καλά, σε ό,τι αφορά τη Μακεδονία, πες του ΖΑΕΦ, άμα το συναντήσεις, να έρθει να μας κόψει πρόστιμο. Εντάξει, πες του ΖΑΕΦ, να έρθει να μας κόψει πρόστιμο, άμα δεν τα λέμε καλά. Και άμα με δει να μου γράψει. Σε ευχαριστώ, δάσκαλε, και σου φύγω το χέρι. Χαιρετισμό στο Κιλκής. Μαθαίνω. Να είσαι καλά. Ότι να είσαι καλά, τα μαθαίνω όλα αυτά. Να είσαι καλά, δάσκαλέ μου. Και εύχομαι και καλή πρόοδο στην προσπάθεια που θα κάνεις στην πόλη του Κιλκής. Έτσι έχουν τα πράγματα. Η ώρα είναι 8 και 20.